Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Όταν μπήκαν οι Γερμανοί, το μάθαμε από τον ραδιοφωνικό σταθμό Αθηνών. Κοινωνική προσφορά και αντίσταση εν καιρό πολέμου. Πρόσκοποι με καρδιά από τόλμη γεμάτη. Βγαίναμε με το χωνί και λέγαμε τις ειδήσεις όπως ήταν πραγματικά. Από τη δράση οι νέοι αποκτούν και την πολιτική τους ταυτότητα. Η πολύπλευρη δράση των Ελλήνων προσκόπων στη διάρκεια της κατοχής. Εχθροί μας ήταν τότε τα ΕΣΕΣ, η Χ, η χωροφυλακή. Με καρδιά από τόλμη γεμάτη. Πρόσκοποι στην κατοχή. Πρεμιέρα 3η 28 Οκτωβρίου στις 8 το βράδυ. Στο Κοσμοτέ History.